Ακόμη ένα Fiat Doblo 1300 κυβικά πετρέλαιο, μοντέλα 2005-6 που είναι. Σποραδικές βλάβες με immobilizer, δεν μπορεί να πάρει μπρος όποτε θέλει. Οπότε πάμε να διαβάσουμε και να κάνουμε απενεργοποίηση το immobilizer, ώστε το αυτοκίνητο να παίρνει πάντα μπρος και να μην τον μπλοκάρει από immobilizer. Πάμε να κάνουμε backup τα δεδομένα του. Με το πάρει μπρος, με το που κάνουμε απενεργοποίηση το immobilizer, όμως το λαμπάκι εκεί πέρα του immobilizer, ακόμα και όταν θα παίρνει μπρος πάντα θα μένει αναμένο. Δυστυχώς είναι ένα μειονέκτημα με την απενεργοποίηση του immobilizer. Συνεχίζουμε, διαβάζουμε. Εδώ είναι όλα αυτά τα σειριακά νούμερα του εγκεφάλου, 5, 17, 96, 244. Φοράει εγκέφαλο Marelli MJD6F3 με το software number 3058D448. Πολύ εμπορικός εγκέφαλος Marelli, αξιόπιστος. Ανάτα και τα σειριακά νούμερα, 20-11 του 2006 με προγραμματισμό σαν port μέρα. Συνεχίζουμε εδώ πέρα το διάβασμα μέχρι να φτάσει 100%. Με άλλα μηχανήματα έτυχε με αυτόν τον εγκέφαλο να κάνει 1 ώρα και 10 λεπτά διάβασμα και 1 ώρα και 10 λεπτά γράψιμο. Αυτό το θεωρώ το μηχάνημα το πιο γρήγορο για να μην καθυστερεί 2,5-3 ώρες διαδικασία να μου κάνει. Το κάνει γύρω στα 10-15 λεπτά το πολύ πιστεύω. Μέσω OBD συνδεμένη στο αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο έχει λίγα χιλιάδες χιλιόμετρα, 185.000 χιλιόμετρα μόνο. Δεν είναι τίποτα για αυτό το πετρελοκινητήρα, το πολύ αξιόπιστο 1300 multi πετρελοκινητήρα που το συναντάμε από το 2002-2003 μέχρι το 2021-2022. Το έχω πετύχει σε κάποια επαγγελματικά πάλι Fiat Doblo. Πολύ πετυχημένος, πολύ αξιόπιστος πετρελοκινητήρας με καλή απόδοση, χαμηλή κατανάλωση καυσίμου, αξιοπιστία. Ακόμα λίγο για να το κάνουμε backup. Είμαστε στο 71% μέσω OBD. Εδώ περιέχει και άλλους τύπου κινητήρες, 1600, Euro 5, Boss EDC 1639. Αυτό είναι 1300, Euro 4, πρωτόκολλο επικοινωνίας Kappa Line. Εκείνη την περίοδο μπορεί να τα έβαζαν κάποια DPF και σε άλλα έβαζαν DPF και σε άλλα δεν έβαζαν. Νομίζω υποχρεωτικά τα έβαζαν DPF τα περισσότερα από το 2009-2010 και μετά σε όλα τα πετρελοκίνητα. 97%, λίγο ακόμα και κάνουμε τώρα backup το αρχείο μας. Πολύ ωραία, πάμε να το αποθηκεύσουμε. Επεξεργαστήκαμε το αρχείο τώρα. Είναι σε διαδικασία εγγραφής στον εγκέφαλο. Εδώ είναι το αρχείο που το επεξεργαστήκαμε, η MOF. Η εγγραφή του αρχείου με το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι πολύ πιο γρήγορη. Θα το τελειώσει σε λιγότερο από λεπτό, όπως βλέπω εδώ πέρα. Έχει ήδη πόση ώρα που ξεκίνησε και μέχρι να βάλω εγώ να γράψω με την κάμερα του κινητού. Και 100%. Κάνουμε διακόπτω. Ωραία, πάμε να το βάλουμε μπρος. Και το αυτοκίνητο, όπως ανέφερα, θα παίρνει μπρος, αλλά η κλειδαριά εδώ πέρα με το λαμπάκι θα μένει ανοιχτό. Ίσως κάποιος ηλεκτρολόγος θα φέρει στο λαμπάκι για να μην τον ενοχλεί κατά την οδήγηση.
Εδώ πέρα το λαμπάκι τσέκα αφορούν και άλλες βλάβες οι οποίες του αυτοκινήτου με AGR και τέτοια. Έτοιμο καταργημένο το immobilizer.